σας από άλλο σχολείο έστειλε πέρυσι ένα γράμμα σε 3 παραλήπτες. Ο ένας ήταν ο Χίτλερ, ο άλλος ήταν ο Ρενέ Γκοσινί και ο τελευταίος ήταν ο Πύρος Δήμος. Έστειλε λοιπόν ένα γράμμα και μέσα σε αυτό το γράμμα είχε κάποιες φωτογραφίες που έπεσαν στα χέρια του. Φωτογραφίες που θα δείτε σε λίγο από παιδιά χαρούμενα και φωτογραφίες από παιδιά που δεν είναι πολύ χαρούμενα, γιατί οι συνθήκες που ζουν δεν είναι πολύ καλές. Για δείτε τις όλοι, όσο μπορείτε να δείτε. Το είδατε? Λοιπόν, θέλω λοιπόν τώρα και αυτό το παιδάκι που έστειλε το γράμμα αυτό με τις φωτογραφίες ρωτά και το Χίτλερ αλλά και το Ρενέ Γκοσινί, το Κίνα, δηλαδή τους ξέρετε, και το Πύρο Δήμα, τους ρωτά γιατί να μην μεγαλώνουμε εμείς τα παιδιά, δηλαδή όλοι σε έναν ειρηνικό κόσμο. Και πρέπει τώρα εμείς, μάλλον εσείς, να φανταστείτε ότι είστε είτε ο Χίτλερ είτε ο Γκοσινί, που είναι ένας μεγάλος συγγραφέας που έγραψε κάτι στο τελειώνει, το Αντρίσιο Νομπέλη, ξέρετε. Το μικρό Νομπέλη, ξέρετε, γράφει. Και το λέω πληρώνω. Και το Πύρο Δήμα το ξέρουμε. Ποιος ήταν ο Πύρος Δήμας? Ποιος ξέρει πόσα χρυσά μετάλλια έχει πάρει ο Πύρος Δήμας σε Ολυμπιακούς Αγώνες? 4 χρυσά. Σε 4 πήρε μέρος, αλλά πήρε σε 3 Ολυμπιάδες πήρε χρυσό και στην Ελλάδα τι πήρε? Σωστά. Ποιος λοιπόν, και ο Χίτλερ, ξέρουμε ποιος είναι ο Χίτλερ? Ποιος είναι? Ποιος ήταν ο Χίτλερ? Ήταν ένας Γερμανός πολιτικός, σωστά. Λοιπόν, θέλω εθελοντές, θέλω κάποιον από εσάς να κάνει το Χίτλερ, ένα αγόρι να κάνει το Χίτλερ. Ποιος? Μα δεν έχω χέρια. Ποιος θα κάνει το Χίτλερ? Θέλω τώρα και μια κοπέλα ένα αγόρι για να μου πει. Ωραία, θέλω τώρα και κάποιον να κάνει το Ρενέ Γκοσινί. Ποιος θα κάνει τον Γάλλο συγγραφέα που έγραψε τον Αστερίξ, τον Οβελίξ, τον Μωυσής? Ωραία, κάποιος άλλος. Ωραία, το Ρενέ Γκοσινί. Και θέλω τώρα και κάποιον άλλο. Και θέλω και κάποιον να βοηθάει το Ρενέ Γκοσινί. Θα βοηθάς, θα είσαι σίγουρος στο Ρενέ Γκοσινί? Ποιος είναι τελικά, θα είσαι? Ωραία, και τώρα θέλουμε και για το Πύρο Δήμα. Ποιος θα κάνει το Πύρο Δήμα? Ποιος θα κάνει το σύμβουλο? Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Από βοηθούς είμαστε εντάξει? Νομίζω πως είμαστε εντάξει. Μισό λεπτό, δεν πειράζει. Ποιο θα κάνεις εσείς? Εγώ. Ναι. Το Ρενέ Γκοσινί? Ναι. Ωραία. Και εσύ ποιος είναι? Και εσύ με ποιον είσαι? Εγώ είμαι σου Χίτλερ. Εσείς τώρα που είστε, είπαμε, ο Χίτλερ, ο Ρενέ Γκοσινί και ο Πύρος Δήμας, θα πρέπει να κάνετε τι? Να απαντήσουμε στο ερώτημα. Ρωτάει το παιδάκι ως μαθητή σας, γιατί δεν μεγαλώνουμε όλοι σε ένα ειρηνικό κόσμο? Και πρέπει τώρα εμείς να σκεφτούμε ένα διάλογο που θα είχατε εσείς οι 3 μεγάλοι άντρες, που θα προσπαθήσουμε να δώσουμε λύσεις σε αυτό το ερώτημα. Τι θα πρέπει να γίνει για να ζούμε όλοι ειρηνικά? Αυτές οι χώρες που βλέπουμε εδώ τα παιδιά να μην ζουν χαρούμενα, να μην παίζουν, αλλά να δουλεύουν, να είναι στεναχωρημένα, να πεινούν, να μην έχουν την υγεία τους.
είναι χώρες που δεν ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι δεν είναι? Είπατε πριν επίσης ότι είναι πόσες οι χώρες που ανήκουν? 28. Άρα λοιπόν έχουμε χώρες που δεν ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. 27 είναι, αλλά 28 θα γίνουν, είπαμε. Θέλω λοιπόν τώρα να σκεφτούμε αρχικά τα παιδιά με το συμβούλιο σας, αλλά όποιος έχει και κάποια ιδέα γιατί θα μπορούσε να λένε στο διάλογό τους, θα μπορέσει να τους βοηθήσει. Αρχικά την κουβέντα θα την ξεκινήσει ο Χίτλερ. Ποιος έχει το Χίτλερ? Ωραία. Πρέπει να σκέφτεται. Εγώ τα παιδιά δεν τα θέλω. Δεν χρειάζεται να πω. Πρέπει πολλά χρήματα. Καλημέρα σας, είμαι ο Χίτλερ. Θα ήθελα τα παιδιά να σκοτώνουν, να μην υπάρχουν παιδιά, γιατί δεν έχουμε λεφτά να τα φροντίζουμε. Ναι, αλλά αυτό θέλεις. Άμα το σκοτώσεις, θα εξεγερθούν όλες οι... θα εξεγερθούν οι ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή, αν στη Γερμανία γεννιούνταν κάθε χρόνο 1 εκατομμύριο παιδιά και εξελευθερεύαμε από αυτά 700.000 τα πιο αδύναμα, το αποτέλεσμα ποιο θα ήταν? Δεν ξέρω, δεν θα το κάποιον άλλο. Και για ποιο λόγο θέλεις να σκοτώσεις όλα τα παιδιά, δεν έχουμε δημοκρατία? Δεν έχουμε λεφτά. Για ποιο λόγο να σκοτώσεις κάποια μέρα με το έτσι θέλω και να πας να κατακτήσεις όλο τον κόσμο σκοτώνοντας τα παιδιά? Δημοκρατία. Ναι, γιατί να μην τα στείλουν κοντά στον εθνικισμό? Η ελευθερία είναι ο εχθρός μας. Ναι, αλλά για μας δεν είναι. Όχι, θέλουμε να ζούμε τα παιδιά μας ελεύθερα. Όχι, δεν είναι. Η ελευθερία δεν είναι ο εχθρός μας. Δεν έχουμε ελευθερία. Τα παιδιά έχουν πολλά δικαιώματα. Εκτός από τα δικαιώματα που έχουν, πρέπει να τα σκοτώσουμε γιατί δεν έχουμε και πολλά λεφτά, ξέρετε, για τα παιδιά. Τα παιδιά έχουν πάρα πολύ εμπειρία και μπορούν να αναπτυχθούν πολύ εύκολα. Για μισό λεπτό, οι ξεμιασμένα και ανεμελιά μας φέρουν στο παιδί ατελείο το παιχνίδι. Εγώ θέλω να κατακτήσω γη και χώρες, γι' αυτό θα κάνω πολλούς πολέμους. Γιατί δεν σου φτάνουν όλες αυτές οι χώρες που έχεις τώρα? Όχι. Ας προστατεύσουμε τα παιδιά από κάθε μορφή εγκατέλειψης, σκληρότητας και εκμετάλλευσης. Έτσι θα προκαλέσει ολόκληρο πόλεμο. Και στο τέλος όλος ο κόσμος θα γίνει ένα τίποτα. Ναι, ο δικός σου θα είναι μόνο δικό σου και εσύ θα κάνεις ό,τι κυβερνάς. Και άλλα Οι πόλεμοι φέρνουν στοιχεία. Γιατί τα παιδιά επίσης είναι το μέλλον και θα πρέπει και θα φέρουν την ελπίδα σε εμάς. Και σε όλη τη γη. Πρέπει να πολεμήσουμε σε όποιον σταθεί εμπόδιο. Για ποιο λόγο? Τα παιδιά δεν μπορούν να μεγαλώσουν όταν γίνουν πόλεμος. Γι' αυτό τι έχετε να πείτε? Έτσι θέλουμε, έτσι αποφασίσαμε. οι υπόλοιπες χώρες που έχουν προβλήματα να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μας αφορά. Πρέπει να βρούμε και μια λύση για να καταφέρουμε να λύσουμε αυτό το θέμα με τα παιδιά. Μας αφορά το γενικό καλό. Δεν μας αφορά τι θέλεις εσύ ή το τι θέλεις να σκοτώνεις τον κόσμο. Είμαστε δύο και σε ένα. Τι θα κάνεις τώρα? Εσύ αποφασίζεις. Πρέπει να με υπακούτε όλοι τυφλά. Όχι. Πρέπει να μεγαλώνουμε όλοι σε έναν ελληνικό κόσμο. Εμείς είμαστε περισσότεροι και δεν θα μας κάνεις εμείς τίποτα κακό με το έτσι θέλω. Η ειρήνη είναι ο εχθρός μας. Όχι, δεν είναι. Ούτε μας είναι. Και γιατί συνεχώς να κάνεις εσύ το δικό σου και να πεις σου και εμείς λίγο ελεύθεροι? Καλά λέει.
δεν πρέπει να τα προστατεύσουμε. Όχι, γιατί θα σκοτωθούν. Γιατί το λες? Εσύ θα το σκοτώσεις. Ναι, εγώ. Μόνο ένας τρόπος υπάρχει να το κάνουμε πέρα. Ποιος? Υπάρχει για να τα κάνουμε πέρα. Να ψηφίσουμε. Ισοψηφία. Συμφωνώ. Καλή ψηφοφορία. Και εγώ συμφωνώ με τον αντιπρόσωπό μου. Δεν συμφωνώ πάντως εγώ. Εμείς όμως συμφωνούμε. Και αυτό και με το έτσι θέλω όπως το κάνεις εσύ, θα κάνουμε και εμείς το δικό μας. Πρέπει να υπάρχουν στους κανόνες μερικές φορές. Είμαστε περισσότεροι, πρέπει να τηρήσεις την υπόσχεση. Επίσης έχουμε και δημοκρατία. Ποιος ψηφίζει, όλες οι χώρες να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι, αυτό που είπατε δεν θα γίνει. Όχι, θα γίνει. Σταμάτα. Είμαστε περισσότεροι και μπορούμε να σε νικήσουμε. Όποιος ψηφίζει να υπάρχει μια ειρήνη μεταξύ των χωρών, να σηκώσει το χέρι. Σταματήστε όλοι! Ό,τι θέλω εγώ θα γίνει. Όλοι πρέπει να με υπακούτε. Όλοι εσείς εδώ πέρα. Όχι, γιατί εγώ είμαι αρχηγός εδώ σε όλους εσάς. Και γιατί να είσαι εσύ ο αρχηγός, επειδή έχεις το περισσότερο μυαλό για να γύρω εγώ, επειδή έχει Χιτλέρ, θα σου κάνω ένα σκίτσο που θα το συγχωρηδεύει όλος ο κόσμος. Έλα, Χιτλέρ. Τα παιδιά δεν πρέπει να υπάρχουν σε αυτόν τον κόσμο. Γιατί τα κατάλαβα. Γιατί είπαμε και πιο πριν, γιατί πρώτον, γιατί έτσι θέλω εγώ και δεύτερον, γιατί δεν έχουμε πολλά λεφτά για να τα συντηρήσουμε. Στο σύλλογο εμένα που δεν έχουμε λεφτά για να τα συντηρήσουμε. Παιδιά είναι και πρέπει να μεγαλώσουν.